Υπέροχα μου πλάσματα, καλησπέρα σας. Καλή και ευλογημένη εβδομάδα εύχομαι σε όλους. Υγεία, αγάπη, χαρά και ό,τι μα ό,τι ποθείτε να έρθει στις ζωές σας. Είμαι η Εύα και σας καλωσορίζω όλους στο κανάλι μου Love Healing Tarot. Και σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου, με παρακολουθείτε και με στηρίζετε ο καθένας σας με το δικό του τρόπο. Να είστε πάντα καλά. Είμαι απέραντα ευγνώμων για κάθε καινούργια εγγραφή, για κάθε σχόλιο, για κάθε like. Να θυμάστε, αν σας αρέσει το βίντεο, να πατάτε like, γιατί είναι πάρα πολύ βοηθητικό. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ για την αγάπη που μου δείχνετε, με τόσους πολλούς διαφορετικούς τρόπους. Μου δίνετε δύναμη να συνεχίζω να είμαι εδώ κοντά σας πολλές φορές τη μέρα κιόλας. Θέλω ακόμη να θυμάστε πως τα ανοίγματα που κάνουμε εδώ είναι γενικά ανοίγματα και αυτό σημαίνει ότι δεν μπορεί να σας ταιριάζουν απόλυτα όλα όσα μεταφέρω εδώ. Αν κάποιος από εσάς θέλει να δούμε το δικό του το θέμα, αυτό γίνεται μόνο με προσωπικό άνοιγμα και όποιος το επιθυμεί, τα στοιχεία επικοινωνίας μου υπάρχουν στην περιγραφή. Η περιγραφή είναι κάτω από τους χρόνους. Καθώς επίσης να ενημερώσω πως τα προσωπικά τα κάνω μόνο με βίντεο και σας στέλνω το link. Αυτά με πολύ αγάπη από μένα για σας και πάμε να δούμε το θέμα μας. Ερωτικές εξελίξεις, παύλα εκπλήξεις. Για να το κάνουμε πιο ενδιαφέρον. Λοιπόν, επιλέγετε πορτοκαλί ασβεστίτη, μαύρη τουρμαλίνη και αμέθιστο. Και πάμε να ξεκινήσουμε αμέσως. Εδώ, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το πρώτο μας άνοιγμα. Για να δούμε τι ερωτικές εξελίξεις και εκπλήξεις σας περιμένουν αυτό το διάστημα. Άχρονα τα βίντεο πάντα, από τη στιγμή που τα παρακολουθείτε και μετά αρχίζει να μετράει ο χρόνος. Απίστευτο όμως. Δηλαδή, ποιο είναι το απίστευτο? Το απίστευτο είναι ότι άνοιξα δύο πολύ βαριές κάρτες, συναισθηματικά βαριές, δηλαδή οι οποίες δείχνουν ότι έχετε πληγωθεί πάρα πολύ από κάποιον άνθρωπο. Πάλι προσωπικό σας κάνω, παιδιά, ποιος τη χάρη σας? Λοιπόν, για κάποιους από εσάς τουλάχιστον. Και παρόλο που έχετε πληγωθεί τόσο πολύ, έχετε πονέσει τόσο πολύ, παρόλα αυτά το μυαλό σας είναι εκεί, παιδιά, ακόμα. Αγόρια μου και κορίτσια μου. Κορίτσια μου και αγόρια μου. Λοιπόν, το μυαλό σας είναι εκεί, παιδιά, εκεί, έχει μείνει εκεί, εστιασμένο εκεί, σε αυτό το χωρισμό. Πολύς πόνος, προδοσία πιθανόν και πολύς ανταγωνισμός επίσης. Και πάρα πολύ αγάπη επίσης. Μα πάρα πολύ αγάπη. Οκ, λοιπόν. Παιδιά, είναι φοβερό το άνοιγμά σας. Είναι πραγματικά σαν να κάνω προσωπικό άνοιγμα σε κάποιον από εσάς και έχει και μία απίστευτη ροή, παιδιά. Απίστευτη ροή, δηλαδή όταν υπάρχει πολύ καλή ροή, δηλαδή τι σημαίνει αυτό, που ίσως μ' ακούτε να το λέω, περισσότερο το λέω στα προσωπικά. Η καλή ροή είναι να ταιριάζει η μία κάρτα με την άλλη. Η μία κάρτα να έρχεται να επιβεβαιώνει την άλλη ή να υπάρχει ένα εντός εισαγωγικών, να δημιουργείται μέσω των καρτών έστω ένα εντός εισαγωγικών σενάριο, αληθινό σενάριο, ρεαλιστικό σενάριο, ζωής δηλαδή. Εγώ εδώ έχω αυτή την αίσθηση και την έχω πάρα πολύ έντονα, διότι είναι εδώ οι δικές σας οι ενέργειες, πιστεύω ότι αγαπάτε πάρα πολύ αυτόν τον άνθρωπο. Το συναίσθημά σας είναι βαθύ, είναι αληθινό, είναι, τα πάντα όλα είναι, το ύψιστο είναι και δίπλα έχουμε έναν ερημίτη.
Ο ερημίτης αστρολογική αντιστοιχεία της κάρτας είναι με το ζώδιο της Παρθένου. Έχουμε πει απλή αναφορά, εγώ κάνω στα ζώδια. Τώρα, το θέμα είναι ότι είναι σαν μετά από τόσο πόνο, τόση προδοσία, αλλά την αγάπη σας παρόλα αυτά την κρατάτε δυνατή εκεί, ζωντανή, ολοζώντανη, και είναι σαν να επιλέγετε τη μοναχικότητα και να λέτε εγώ δεν θέλω τίποτε άλλο στη ζωή μου, θέλω μόνο να είμαι με αυτόν τον άνθρωπο. Εάν δεν είμαι με αυτόν τον άνθρωπο, δεν με ενδιαφέρει τίποτα. Δεν θέλω τίποτα. Θέλω να είμαι μόνη μου, θέλω να είμαι μόνος μου. Είναι βαριά απόφαση αυτή και δύσκολη απόφαση, αλλά σεβαστή, απόλυτα, έτσι. Δεν μπορεί κανένας να σας πει κουβέντα πάνω σε αυτό. Προσπαθείτε να κρατήσετε ισορροπίες, είναι σίγουρο. Νιώθετε αδικημένοι πάρα πολύ και φυσικά είστε κιόλας, δεν είναι απλά ότι το νιώθετε, είστε πάρα πολύ αδικημένοι, είναι ξεκάθαρο εδώ με τις κάρτες που έχουμε δει μέχρι στιγμής. Για κάποιους πιθανότατα αυτή η ιστορία ήταν μια παράλληλη σχέση, παιδιά. Το ξέρατε, δεν το ξέρατε, πάντως είναι μια σχέση η οποία είναι μη κοινωνικά αποδεκτή. Κάποιοι από εσάς γνωριστήκατε στον εργασιακό σας χώρο, κάποιοι μπορεί και όχι, δεκτό και αυτό, αλλά σε κάθε περίπτωση μια σχέση η οποία το ξέρατε ότι θέλει πάρα πολύ δουλειά. Γενικά υπήρχε πολύ ίντριγκα, νομίζω ότι περισσότερο τίνω στο σενάριο του να υπήρχε γάμος σε έναν από τους δυο σας, οπότε είναι πολύ λογικό ο άλλος να νιώθει ανταγωνισμό. Γιατί σου λέει, και είναι λογικό, δηλαδή όπως και να το σκεφτούμε, είναι απόλυτα λογικό, ότι δημιουργείται όλη αυτή η αίσθηση μέσα μας, της ζήλιας, της αγωνίας, της ανασφάλειας. Τώρα αυτοί είναι μαζί. Και ας μην είναι ερωτικά, δεν το εννοώ ερωτικά, είναι μαζί, μένουν στο ίδιο σπίτι, ας πούμε. Τι γίνεται εκεί, πώς. Ναι, παιδιά, είναι ξεκάθαρο εδώ ότι υπάρχει ανάμεσά σας μία γυναίκα η οποία παρακολουθεί και μπορεί να είναι και ο λόγος του χωρισμού σας, η αιτία του χωρισμού σας. Αλλά φυσικά αν ισχύει όλο αυτό το περί γάμου, λογικό το βρίσκω, δηλαδή εντάξει, και η άλλη πλευρά έχει καταλάβει ότι κάτι δεν πάει καλά και γι' αυτό έχει τις κεραίες της πολύ σε εγρήγορση. Λοιπόν, κάτι θα μάθετε. Κάτι θα μάθετε. Τώρα μήνυμα θα έχετε είδηση, πάντως κάτι θα μάθετε σίγουρα και γενικά να ξέρετε ότι η άλλη πλευρά έχει την αίσθηση ότι ο χρόνος μετρά αντίστροφα, ότι δεν έχουν και πολύ μεγάλο περιθώριο πια να αποφασίσουν, να χρονοτριβούν τέλος πάντων, έτσι. Λοιπόν, ανοίγουμε και γραμματάκια, να δούμε. Εντάξει, τυχαία επιλογή, το λέω κάθε φορά, γιατί είναι τόσο πολύ τυχαία όσο δεν φαντάζεστε. Παρ' όλα αυτά, μου το γράφετε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ότι κάποιες φορές, ναι, μια χαρά ταιριάζουν και τα γραμματάκια σας. Λοιπόν, 2, 5, 6... 7. Λοιπόν, πάμε να δούμε μικρό όνομα ή επώνυμο Κ, Ι, Χ, Γ, Λ, Ι, Θ. Αυτά, αγαπημένες και αγαπημένοι. Για να δούμε αν θα έχουμε μια κάποια άλλη εξέλιξη, γιατί μέχρι στιγμής την έκπληξη δεν την έχουμε δει. Έχουμε δει δήλωση, όπως σας το είπα, σαν προσωπικό, δήλωση μιας κατάστασης, σε ένα αφήγημα έχουμε δει μέχρι εδώ. Μια ιστορία. Το μήνυμα βέβαια έτσι ίσως και πιθανότατα δεν το περιμένετε. Τώρα δεν ξέρω, με βάζει σε σκέψη αυτό τώρα το ότι έχουν πέσει έτσι οι κάρτες. Μήπως το μήνυμα το πάρετε από τη σύντροφο του άλλου ανθρώπου. Καλά, όταν γίνεται κάτι τέτοιο πραγματικά με ταράζει πολύ. Και αν ήταν μία κάρτα θα σας την έλεγα μόνο. Μα τώρα πρέπει να σκύψω να τις πιάσω. Και είναι 2 καρτούλες. Και είναι η κάρτα του θανάτου, παιδιά.
Και όχι μόνο βέβαια, αλλά είναι και η κάρτα του θανάτου και το 8. Λοιπόν, κοιτάξτε, αυτές οι δύο κάρτες μας αφήνουν μια προοπτική, να ξέρετε. Γιατί πολλές φορές η κάρτα του θανάτου σημαίνει και τη μεταμόρφωση μιας σχέσης, γιατί αυτό επί της ουσίας σημαίνει ο θάνατος. Δεν έχει καμία σχέση με το φυσικό θάνατο. Σημαίνει τη μεταμόρφωση, κυρίως αυτό σημαίνει. Λοιπόν, οκ. Ας ανοίξουμε μία τελευταία καταληκτική καρτούλα, να δούμε αν έχετε να περιμένετε μία έκπληξη σε αυτή την τόσο μεγάλη, την τόσο βαθιά και αληθινή αγάπη. Αγαπημένες και αγαπημένοι, δυστυχώς προς το παρόν και για αρκετό διάστημα, γιατί έχουμε μεγάλη αρκάνα εδώ παιδιά. Λοιπόν, θα πρέπει να κάνετε υπομονή. Αν και εφόσον το θέλετε πάντα, έτσι, δεν σας υποχρεώνει κανένας να κάνετε τίποτα, κάνετε αυτό που εσείς επιθυμείτε και ακούτε αυτό που σας λέει, σας υπαγορεύει η καρδιά σας. Εγώ το λέω επειδή είδαμε εδώ τον ερημίτη, έτσι, και ο ερημίτης δίνει πολύ ξεκάθαρο μήνυμα. Λοιπόν, τώρα, πάμε να συνοψίσουμε το άνοιγμά σας. Παρόλο που μία ιστορία, έτσι, μία σχέση σας έχετε νιώσει πολύ μεγάλο πόνο, έχετε πληγωθεί πάρα πολύ, έχετε προδοθεί, παρόλα αυτά η αγάπη σας μένει εκεί πάντα πολύ πολύ δυνατή και έχετε αποφασίσει να μείνετε μόνες και να περιμένετε την άλλη πλευρά. Που όπως είδαμε μπορεί τα εμπόδια να είναι και το τρίτο πρόσωπο, η ύπαρξη τρίτου προσώπου. Άρα λοιπόν φαίνεται εδώ ότι κάνετε μεγάλη προσπάθεια να βρείτε τις ισορροπίες μέσα σας, κάτι το οποίο είναι φυσικά πάρα πολύ σημαντικό στη ζωή μας, μετά από κάθε αλλαγή να βρίσκουμε τις ισορροπίες μας. Φαίνεται ότι νιώθετε ότι είστε πάρα πολύ αδικημένοι. Οκ, το καταλαβαίνω απόλυτα, σύμφωνα με όλες τις κάρτες που έχω δει εδώ. Και μία σχέση που μπορεί να είναι και μη κοινωνικά αποδεκτή, πέραν του ότι μπορεί ο άνθρωπος να είναι παντρεμένος, μπορεί να ισχύουν και κάποια άλλα αναπερίπτωση. Και από τη μία φαίνεται ότι είναι μία σχέση που θέλει πάρα πολύ δουλειά, το μήνυμα δεν το ξεχνάμε, τη γυναίκα που υπάρχει ανάμεσά σας δεν ξεχνάμε, θέλει πάρα πολύ δουλειά. Φαίνεται σαν ο άνθρωπος αυτός να προσπαθεί, πραγματικά να προσπαθεί παιδιά, κάνει πάρα πολύ μεγάλη προσπάθεια προκειμένου να βρει μία λύση και να επιστρέψει κοντά σας. Αλλά δεν είναι κάτι που θα γίνει άμεσα, γιατί από τη στιγμή που εμφανίστηκε η εγκράτεια, σίγουρα δείχνει ότι χρειάζεται χρόνος, ούτως ώστε να βρει τη λύση, εν πάση περιπτώσει, και να έρθει και πάλι κοντά σας. Και φυσικά εννοείται σε όσους το επιθυμείτε, το εύχομαι ολόψυχα, γιατί είδα έτσι τόσο πολύ αγάπη, αληθινή αγάπη, βαθιά αγάπη. Οπότε αυτή η αγάπη, καλό είναι να μην χάνετε κιόλας. Και να αναγνωρίζετε και να εκτιμάτε και όλα αυτά. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε το δεύτερο μας άνοιγμα, για πάμε να δούμε τις δικές σας ερωτικές εξελίξεις, παύλα εκπλήξεις. Αν και εφόσον θα υπάρξουν βέβαια, έτσι. Πω, έχουμε ένα μάγο εδώ που δεν μ' αρέσει καθόλου. Αν είναι και εσάς προσωπικά, μ' αρέσει πάρα πολύ. Να ξέρετε, έχετε στα χέρια σας, κρατάτε τον κόσμο όλο. Μπορείτε να πετύχετε τα πάντα, ό,τι κι αν επιθυμείτε εσείς στη ζωή σας, μπορείτε να το πετύχετε. Αυτό αν ισχύει για εσάς, ιδιαιτέρως όταν έχετε όταν έχετε την πρόθεση να δημιουργήσετε. Έτσι, εκεί ανεβαίνουν πάρα πολύ οι ενέργειες. Αν όμως πρόκειται για πρόσωπο, να προσέχετε πάρα πολύ, μήπως στο περιβάλλον σας βρίσκεται κάποιο πρόσωπο το οποίο είναι χειριστικό, παιδιά. Και ίσως και πολύ χειριστικό. Μεγάλες αλλαγές έρχονται στη ζωή σας. Εύχομαι μόνο για καλό να είναι. Γιατί πετάχτηκε μία μονάχη της κάρτα, δεν έχω άλλες κάρτες δεξιά και αριστερά,
Οπότε γι' αυτό. Λοιπόν, ναι, δεν υπάρχει περίπτωση. Η αλλαγή έρχεται. Και κάρτα βάσης και πετάχτηκε και κάρτα βάσης. Δική σας κάρτα, ξεκάθαρα. Δεν έχει με κανέναν άλλο να κάνει. Ούτε με ερωτικές εκπλήξεις, ούτε με ερωτικές εξελίξεις. Μάλιστα, με κάποιον άνθρωπο που ζήσατε ένα πολύ πολύ μεγάλο πάθος, παιδιά, πολύ πολύ μεγάλο πάθος, χωρίσατε, μάλιστα. Οκ, χωρίσατε λοιπόν. Δεν ξέρω, πραγματικά δηλαδή έχω την αίσθηση σαν να επαναλαμβάνομαι στο συγκεκριμένο άνοιγμα, τέλος πάντων. Εννοείται θα τα πω όλα όσο πιο καλά μπορώ, γιατί έχουμε διαρκώς και καινούριους συνδρομητές στο κανάλι και σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ξεπεράσαμε τις 12.000 εγγεγραμμένους και αυτό δεν είναι λίγο, γιατί να μην ξεχνάμε ότι είμαστε και στην Ελλάδα, έτσι, που δεν είμαστε και ένας μεγάλος τόπος, δεν έχουμε και τόσο μεγάλο πληθυσμό, οπότε σας εκφράζω την ευγνωμοσύνη μου για άλλη μια φορά. Λοιπόν, τώρα να σας πω γιατί χωρίσατε. Κάποιοι από εσάς βέβαια, δεν μπορεί να ισχύει για όλους, αλίμονο. Λοιπόν, κάποιοι από εσάς χωρίσατε για τον εξής λόγο. Ήταν μία ιστορία η οποία δεν είχε, ρε παιδιά, γερά θεμέλια. Δηλαδή, κάτι υπήρχε το οποίο δηλαδή κάποιος το παρεξήγησε, κάποιος το φαντάστηκε διαφορετικά. Υπάρχουν τέτοια θέματα εδώ, έτσι. Υπάρχουν οι ψευδαισθήσεις, υπάρχουν οι παραισθήσεις, υπάρχουν οι παραλυτικοί φόβοι. Δηλαδή, πολλές φορές ή έστω κάποιες φορές, όταν γνωρίζουμε έναν άνθρωπο και ξεκινάμε να κάνουμε μία σχέση μαζί του, τότε μπορεί να διαπιστώσουμε ότι κάποια πράγματα έρχονται στην επιφάνεια. Κάποια πράγματα τα οποία έτσι μας πονάνε, μας πληγώνουν. Είναι μία περίεργη φάση αυτή. Ό,τι έχει να κάνει με το συναίσθημά μας, φυσικά πάντα είναι δύσκολο και σε κάθε περίπτωση πιστεύω ότι δεν πατούσατε και δεν βλέπατε ρεαλιστικά την κατάσταση, παιδιά. Ή έστω ένας από τους δύο, δεν έχει σημασία, και ένας από τους δύο να μην αντιμετώπιζε την κατάσταση ρεαλιστικά, και πάλι πρόβλημα υπάρχει. Μεγάλο πρόβλημα. Λοιπόν, είναι φανερό ότι δηλαδή μπορεί να κάνει όνειρα και σχέδια τα οποία δεν ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα ή να μην αναλάμβανε δράση. Όλα αυτά είναι πολύ σημαντικοί παράγοντες οι οποίοι μπορούν να οδηγήσουν έτσι μία σχέση στο φούντο, να το πω και έτσι. Λοιπόν, αυτή τη στιγμή είναι φανερό ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή. Υπάρχει μεγάλη περίπτωση να σας κατασκοπεύει αυτός ο άνθρωπος ή να τον κατασκοπεύετε κι εσείς. Τίποτα από τα δύο δεν αποκλείεται. Και όπως επίσης δεν αποκλείεται να χωρίσατε άσχημα, παιδιά. Εννοώ έτσι ξαφνικά, με καυγάδες, αυτό εννοώ. Λοιπόν, εσείς εδώ βέβαια, πιστεύω ότι είστε εσείς, δεν ξέρω γιατί, έτσι μου ήρθε και έτσι το λέω. Λοιπόν, εδώ έχουμε μια βασίλισσα πεντάκτηνο. Είναι η πιο σταθερή από όλες τις βασίλισσες. Είναι πολύ πιθανόν λοιπόν να είστε εσείς αυτή η βασίλισσα, η οποία ακόμη, γιατί είναι ο άνθρωπος βράχος για τους ανθρώπους της, έτσι, δεν φεύγει, δεν εγκαταλείπει. Λοιπόν, δεν αποκλείεται καθόλου εσείς λοιπόν να είστε εκεί και να περιμένετε την επιστροφή αυτού του ανθρώπου. Πάμε να δούμε όμως αν θα γίνει, έτσι. Προσέχετε πάρα πολύ. Τα βλέπετε τα φίδια εδώ, τι απειλητικά που είναι. Υπάρχουν φίδια, παιδιά, ανάμεσά σας. Λοιπόν, και φίδια υπάρχουν ανάμεσά σας. Και ο άνθρωπος αυτός βιώνει αυτή την ιστορία όλη, το χωρισμό σας βασικά, είναι σαν να τον βιώνει σαν μια αρρώστια, σαν μια δοκιμασία πολύ άσχημη στη ζωή του. Τουλάχιστον αυτά μας λέει εδώ η κυρία Λένορμαν, και είναι σαν να μετρά αντίστροφα ο χρόνος, σαν να έχει γυρίσει τη κλεψίδρα και να αδειάζει σιγά σιγά η άμμος. Έχει πολύ αγωνία λοιπόν αυτός ο άνθρωπος.
Έχει μεγάλη, μεγάλη αγωνία. Το ότι ανοίξαμε πάλι το μάγο το θεωρείτε τυχαίο? Εγώ πάντως όχι. Καθόλου τυχαίο δεν το θεωρώ. Για κάποιους παιδιά ισχύει ότι αυτή είναι μια παράλληλη σχέση. Θεωρώ ότι εσείς πάντως είστε πάρα πολύ καλά. Όχι όσον αφορά αυτό το κομμάτι, αυτή τη σχέση. Έχω μια πάρα πολύ ωραία κάρτα, η οποία δείχνει τον άνθρωπο που είναι αυτόνομος, που είναι αυτάρκης, που έχει φτιάξει το χώρο του γύρω. Πάρα πολύ όμορφο μέσα σε αυτόν, περνάει καλά μέσα στο χώρο του, έχει σταθερά πράγματα στη ζωή του. Όλα όσα θετικά είναι στο πλαίσιο των πεντακτίνων, στο στοιχείο των πεντακτίνων. Ήθελα να πω και είπα πτυχίο, εντάξει, τι να κάνω κι εγώ. Λοιπόν, οκ. Είστε καλά, είστε πάρα πολύ καλά εσείς. Αυτό πρέπει να το... Πώς να σας πω, δηλαδή να νιώθετε πάρα πολύ περήφανοι για τον εαυτό σας. Δεν μ' αρέσει ο μάγος, σας το λέω. Εδώ είναι σαν ξεκάθαρα, επειδή έχουμε δίπλα την παράλληλη σχέση, παιδιά. Σαν να αναφέρεται στον άνθρωπο που έχουμε δει μέχρι εδώ. Μάλιστα, λοιπόν, προσέξτε τώρα. Είναι η κορυφαία απάντηση, πραγματικά όμως. Πραγματικά όμως. Εάν υπάρχει περίπτωση ο άνθρωπος αυτός να είναι παντρεμένος, η απάντηση στο αν θα χωρίσει είναι όχι. Τεράστιο όχι, δεν υπάρχει πιο μεγάλο όχι από αυτό. Λοιπόν, είναι η κάρτα της κτήσης και της κτητικότητας, είναι η κάρτα η οποία δεν αφήνει κανένα περιθώριο και λέει ότι μπορεί να περνάει χάλια, μπορεί να είναι δυστυχισμένος, δυστυχισμένη, οτιδήποτε, θα μείνει εκεί, δεν φεύγει από εκεί. Είναι πάρα πολύ έντονο, τα τεσσάρια δεν μετακινούνται, τέλος. Αυτό που λένε, αυτό που ζουνε, αυτό συνεχίζουν να ζουνε. Λοιπόν, αυτά για εσάς, λυπάμαι πάρα πολύ. Πραγματικά θα το πω άλλη μια φορά, γιατί το λέω συχνά τελευταία, ότι με πάρα πολύ χαρά και πάρα πολύ αγάπη ήθελα να κάνω ένα άνοιγμα, πραγματικά να σας δείξω εκπλήξεις, να σας πω εκπλήξεις και εξελίξεις στην ερωτική σας ζωή και πέφτουμε σε μια ιστορία του παρελθόντος η οποία δεν θα έχει εξέλιξη, παιδιά. Έτσι. Γιατί αν είχε εξέλιξη, δεν είχαμε και πρόβλημα, όλα καλά ήτανε. Εντάξει. Όμως εδώ δεν έχουμε εξέλιξη, δεν έχουμε καμία πρόοδο, μένουν όλα όπως τα ξέρετε, οπότε εντάξει, γι' αυτό. Λοιπόν, και ξέχασα, δεν σας άνοιξα γραμματάκια, όχι ότι το θεωρώ και τόσο πολύ σημαντικό, από τη στιγμή που, εντάξει, εσείς ξέρετε σε ποιους ταιριάζει το άνοιγμα, σε ποιους δεν ταιριάζει, οπότε σίγουρα ξέρετε και τα στοιχεία του ανθρώπου. Τέλος πάντων, επειδή κάποιοι θέλετε και τα γραμματάκια, όπως θέλετε και τα ζώδια, πάμε να τα δούμε. Ωμέγα, μάλιστα, νη, μη, ήτα, ταφ, δέλτα και λάμδα. Μικρό όνομα λοιπόν ή επώνυμο, ωμέγα, νη, μη, ήτα, ταφ, δέλτα, λάμδα. Αυτά. Αγαπημένες και αγαπημένοι, για να περάσουμε και στο τρίτο μας άνοιγμα. Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι που επιλέξατε τον αμέθιστο ή το τρίτο μας άνοιγμα, γιατί πολλοί αποφασίζετε σύμφωνα με το νούμερο. Για πάμε να δούμε τι θα δούμε για εσάς. Ωραία.
έρχεται μια μεγάλη αλλαγή στη ζωή σας. Παιδιά, πραγματικά δεν ξέρω τι γίνεται το τελευταίο καιρό. Είναι πάρα πολύ εντυπωσιακό. Εμφανίζεται πάρα πολύ συχνά ο τροχός της τύχης. Δεν ξέρω, δεν μπορώ να ξέρω βέβαια τι ακριβώς μπορεί να σημαίνει αυτό. Αυτό που ξέρω σίγουρα είναι ότι ο τροχός της τύχης θεωρείται μία από τις δύο πιο καρμικές κάρτες της Μεγάλης Αρκάνας των Ταρό. Φέρνει αλλαγές στη ζωή μας και πολλές φορές φέρνει και απρόβλεπτες αλλαγές. Παραδοσιακά βέβαια θεωρείται θετική κάρτα, γιατί εντάξει, οι περισσότεροι που είστε εδώ και παρακολουθείτε τα βίντεο μου, είστε άνθρωποι που έχετε οδηγηθεί, έχετε ταλαιπωρηθεί κλπ. Άρα εντάξει, καταλαβαίνετε ότι αυτό ακριβώς δηλώνει ο τροχός της τύχης όταν εμφανίζεται, ότι θα γίνουν ευχάριστα πράγματα στη ζωή σας. Και εγώ σας το εύχομαι ολόψυχα, θα γυρίσει ευχάριστα ο τροχός. Δεύτερη κάρτα που ανοίγουμε, Μεγάλη Αρκάνα, και είναι επίσης καρμική κάρτα. Τώρα, αγαπημένες και αγαπημένοι, η αλλαγή, ότι θα έρθει μια αλλαγή στη ζωή σας είναι σίγουρο και μπορεί να είναι και τελείως άσχετο με το θέμα που κάνουμε, έτσι. Λοιπόν, από εκεί και πέρα ακολουθεί μια κάρτα που δεν μ' αρέσει. Γιατί είναι μια κάρτα η οποία μπορεί να δηλώνει ψευδαισθήσεις, παραισθήσεις, μπορεί να δηλώνει τέλος πάντων ότι ζω σε μια κατάσταση η οποία δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα ή φτιάχνω στο μυαλό μου μια κατάσταση που δεν ανταποκρίνεται στην πραγματικότητα. Επίσης μπορεί να σημαίνει πολλαπλές σκέψεις και πολλαπλές επιλογές. Πολύ δύσκολο το δικό σας άνοιγμα, και στο δικό σας άνοιγμα δυστυχώς βλέπω ότι παρόλο που κάνω κάθε φορά τα ανοίγματα με πάρα πολύ χαρά και πολύ αγάπη να δούμε όμορφα πράγματα, βλέπω ιστορίες του παρελθόντος, παιδιά, ιστορίες του παρελθόντος οι οποίες σας έχουν πονέσει πάρα πολύ. Εδώ έχουμε άλλη μια τέτοια, έτσι, πολύς πόνος, τα δύο πιο δύσκολα δεκάρια στην Ταρό. Όμως παρόλα αυτά θέλω να σας δώσω μια ανάσα και να σας πω ότι έρχεται στη ζωή σας, θα ξαναβγεί ο ήλιος. Θα ξαναβγεί ο ήλιος και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Πάρα πολύ σημαντικό και υπέροχο. Είναι μία από τις καλύτερες κάρτες που έχουμε στην Ταρό, αδιαπραγμάτευτο αυτό. Φέρνει πολύ ωραίες εξελίξεις, φέρνει θετική ενέργεια, σαν να ξαναβγαίνει ο ήλιος στη ζωή σας. Ευτυχία, καλοτυχία, χρήματα, προαγωγή, γέννηση παιδιού, σύλληψη παιδιού, καλή υγεία, τα πάντα όλα. Έτσι, κάτι πάρα πολύ ωραίο. Τώρα μπορεί να αφορά και τη σχέση, έτσι, δεν το ξέρουμε, θα το δούμε, εν πάση περιπτώσει, οπότε θα το δούμε στην εξέλιξη, γιατί επί της ουσίας μόλις ξεκινήσαμε το άνοιγμα. Λοιπόν, πάμε να προχωρήσουμε παρακάτω, να δούμε τι θα δούμε. Τι άλλες πληροφορίες θα πάρουμε. Μάλιστα, λοιπόν, με τον άνθρωπο, προφανώς έχετε βάλει κάποιον στο μυαλό σας, δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή, αγαπημένες και αγαπημένοι, μάλιστα. Για να πω την αλήθεια τώρα, όταν αναφερόμαστε διαρκώς σε ιστορίες από το παρελθόν και δύσκολες ιστορίες, έτσι, ερωτικές, εντάξει. Όπα, τι γίνεται εδώ, παιδιά, τι γίνεται. Έχουμε δύο έχουμε. Αυτό δεν έχει ξαναγίνει, παιδιά, στην κυρία Λένορμαν, στα αλήθεια σας το λέω. Να εμφανιστούν δύο και οι δύο άντρικες φιγούρες που υπάρχουν στην κυρία Λένορμαν. Τρελό, τελείως τρελό. Λοιπόν, τι να σας πω. Πάντως εδώ φαίνεται σε ταξίδι πάνω, έτσι. Μπορεί να είναι και εντελώς καινούργιες γνωριμίες, γιατί εδώ θα κάνετε ένα ταξιδάκι, είτε αναψυχής είτε επαγγελματικό. Οπότε εκεί μετά από το ταξίδι
εμφανίστηκαν τα παλικάρια, άρα δεν μπορώ να ξέρω 100%. Τέλος πάντων, πιστεύω θα ανοίξουμε και άλλες καρτούλες, γιατί όπως σας είπα εδώ, στην προηγούμενη ιστορία, αυτή που σας έχει πληγώσει πάρα πολύ, που σας έχει πονέσει πάρα πολύ, που σας έχει ρίξει τα τάρταρα, είναι ξεκάθαρο ότι δεν έχετε καμία επικοινωνία και καμία επαφή με αυτόν τον άνθρωπο. Και δεν πρέπει να κάνετε απολύτως τίποτα να πιέσετε καταστάσεις, γιατί δεν θα υπάρξει κανένα όφελος, μόνο εκνευρισμός θα υπάρξει. Λοιπόν, όμως, φαίνεται εδώ ότι πάτε κάποιο ταξίδι και μπορεί εκεί να γνωρίσετε δύο καινούριους ανθρώπους. Ωραία. Για να δούμε. Παιδιά, δεν το πιστεύω. Δεύτερη φορά ανοίξαμε την ίδια κάρτα στο άνοιγμά σας. Θέλω να σας πω ότι πρέπει να είστε πάρα πολύ προσεκτικοί, παύλα προσεκτικές, διότι εδώ έχουμε την κάρτα η οποία δηλώνει τι, ξέρετε, δηλώνει ότι πολλές φορές μέσα στο μυαλό σας εσείς μπορεί να δημιουργείτε κάποιες ιστορίες για τους ανθρώπους που γνωρίζετε, οι οποίες να μην ανταποκρίνονται στην πραγματικότητα. Είναι κάτι που το κάνουμε, όλοι μας το έχουμε κάνει, που συμβαίνει στη ζωή μας, που είναι πάρα πολύ ανθρώπινο, ιδιαιτέρως όταν βιώνουμε μία δύσκολη κατάσταση. Εκεί είναι που αρχίζουμε και πλάθουμε χίλιους μύθους μέσα στο μυαλό μας. Γιατί θέλουμε να βρούμε μια διέξοδο. Ή θέλουμε ο άνθρωπος τον οποίο έχουμε γνωρίσει να είναι κάτι πολύ πολύ καλό. Κάτι που περιμέναμε όλη μας τη ζωή, ας πούμε. Όμως πρέπει, σας παρακαλώ πάρα πολύ, όσοι θέλετε με ακούτε, όσοι δεν θέλετε δεν με ακούτε. Και να το εδώ, οι κάρτες έρχονται και με επιβεβαιώνουν. Δίνετε τα πάντα και δεν παίρνετε τίποτα ίσως. Ίσως. Αυτό θέλει πάρα πολύ μεγάλη προσοχή. Γιατί πάντα θα μένετε με ένα αίσθημα κενό. Με θλίψη, με απογοήτευση, με πικρία. Και γιατί να συμβαίνει αυτό? Προστατέψτε εσείς τον εαυτό σας. Κανένας άλλος δεν μπορεί να τον προστατέψει για εσάς και θα έρθει και ο έρωτας, παιδιά. Επιτέλους, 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 επιτέλους. Λοιπόν, μετά από τόση ώρα με έσκασε αυτό το άνοιγμα, μα πραγματικά με έσκασε, όχι το δικό σας, εννοώ ολόκληρο. Με έσκασε. Λοιπόν, και εδώ βέβαια ζόρικα τα πράγματα πάρα πολύ. Για πάμε να εστιάσουμε. Λοιπόν, ίσως αυτές οι δύο κάρτες να αναφέρονται και στην παρελθοντική κατάσταση, δεν μπορώ να το ξέρω σίγουρα. Είμαστε σε ένα γενικό άνοιγμα, κρατάτε ό,τι σας ταιριάζει, έτσι. Φαίνεται όμως ότι ο έρωτας έρχεται στη ζωή σας με αυτόν εδώ τον υπέροχο ακόλουθο κούπα. Για να δούμε, παιδιά, φοβερό. Εντάξει, το είδα τώρα, τι να κάνω. Βασίλισσα κούπα. Πολύ δυνατά τα μηνύματα, πάρα πολύ δυνατά τα μηνύματα, οπότε πιστεύω ότι επιτέλους έρχεται κάτι πολύ πολύ αξιόλογο στη ζωή σας. Πολύ αξιόλογο, εδώ μάχες και χαμοί. Λοιπόν, είμαι σίγουρη, 100% είμαι σίγουρη, ότι έχουμε να κάνουμε δύο τελείως διαφορετικές ιστορίες. Με μία ιστορία η οποία είναι από το παρελθόν σας και εσείς με έναν τρόπο είστε εκεί κολλημένοι ή κολλημένες, και με κάτι καινούριο που έρχεται στη ζωή σας. Το οποίο είναι καταπληκτικό, έτσι, οι κάρτες που έχω ανοίξει είναι η μία καλύτερη από την άλλη. Κάτι το οποίο καθόλου δεν ισχύει για την παρελθοντική σχέση. Εννοείται ότι εσείς θα κάνετε ό,τι σας αρέσει, δεν το συζητάμε. Εγώ απλά θα σας δείξω τις τρεις υπέροχες κάρτες που ανοίξαμε για το καινούριο και είναι Βασίλισσα κούπα, ακόλουθος κούπα και υπότες κούπα. Τώρα είπαμε, από εκεί και πέρα εσείς αποφασίζετε τι θέλετε να επιλέξετε στη ζωή σας. Γιατί εδώ όλα φαίνονται πάρα πολύ ωραία με το καινούριο και αξίζει να δώσετε μια ευκαιρία.
Λοιπόν, αγαπημένες και αγαπημένοι, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε κοντά μου και με παρακολουθείτε. Εδώ ολοκληρώσαμε και αυτό μας το βίντεο. Μέχρι την επόμενη φορά να είστε όλοι καλά. Σας φιλώ γλυκά.